Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο σημερινό βίντεο. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο, όπως βλέπετε, έχουμε αρκετά λεφτά για να πάρουμε το Stromberg. Λοιπόν, περιμένετε να βάλω τα λεφτά στην τράπεζα. Θα μείνουμε με 0 ευρώ, αλλά δεν μας πειράζει. Deposit. Λοιπόν, βάζουμε όπως βλέπετε τα λεφτά. 2.561 κάπα. Μας φτάνουνε, παιδιά, όπως μας βλέπετε θα μας περισσέψουν και... Α, όχι, άκυρο, κάνω λάθος, αφού κάνει 2,5 εκατομμύρια. Λοιπόν, και πάμε στη Warstock. Εδώ. Λοιπόν, πάμε κάτω, όπως βλέπετε. Λοιπόν, αυτό το αμάξι τι είναι? Γίνεται υποβρύχιο, όπως βλέπετε εδώ. Κάνει 2,5 εκατομμύρια, μπορείτε να το πάρετε και σε trade price. Εγώ δεν έκανα το Doomsday, παρόλο που μπορούσα, όπως σας έδειξα, είχα και το facility στο προηγούμενο βίντεο. Και εδώ μπορούσαμε να το βάλουμε και στο κοσάτκα μας. Μάλιστα. Λοιπόν, όπως βλέπετε το πήραμε. Οπότε, τι θα κάνουμε? Θα πάμε στο apartment μας, όπως σας είχα δείξει κιόλας, γιατί εκεί επέλεξα να μπει, στο garage το apartment. Οπότε, πάμε στο apartment μας. Λοιπόν, πάμε στο apartment. Τα γατιά τι κάνουν απ' έξω, Παναγία μου. Λοιπόν, όχι, δεν πήγαμε καν στο garage το apartment, παιδιά. Λοιπόν, πάμε στο apartment, πάμε. Εδώ. Τι κάνουν τα κολόγατα, ρε μάλλον. Sorry παιδιά που βρίζω. Είναι κάτι γατιά εδώ που έρχονται. Δεν ξέρω γιατί έρχονται. Σκάστε ρε! Παιδιά. Όχι, να το παιδιά. Δείτε εδώ. Έχουμε τα γατιά για ενόχληση. Μισό λεπτό. Ναι παιδιά, έχουμε κάποιες ενοχλήσεις, τι να κάνουμε. Λοιπόν, εδώ είναι το Stromberg όπως βλέπουμε. Πάμε. Για πάμε για ένα test drive. Να δούμε, θα είναι καλό. Παιδιά, σας έχει ήδη έτοιμες τις ρουκέτες και τα machine gun, οπότε αξίζει. Λοιπόν, θα το βάψουμε, τι να το κάνουμε? Δείτε εδώ. Μπαμ. Πετάει ρουκέτες, τα πετάει όλα παιδιά. Και ας πάμε στη θάλασσα να το δοκιμάσουμε. Το κάνουμε και test drive. Όπως βλέπετε εδώ. Σκάει ωραία. Αν καλά από εδώ πες να μην έχει καν θάλασσα, παιδιά, αλλά τέλος πάντων. Πάμε εδώ. Φύγαμε. Ωραία. Να τρακάρουμε κιόλας. Τι λέτε, να το βάψω μαύρο, τι χρώμα λέτε να το βάψω? Πείτε μου κάτω στα σχόλια. Τι χρώμα να το βάψω? Να το βάψω μαύρο, τι χρώμα να το βάψω? Πείτε μου εσείς κάτω στα σχόλια. Κάτι στόχευσα μόλις, δεν ξέρω τι. Θα πάμε σε αυτή τη θάλασσα, κάτσε να βάλουμε το GPS. Το τρακάρουμε όλα παιδιά όπως βλέπουμε. Και θα μπούμε με ωραίο τρόπο. Σκάτα τρόπο μπαίνουμε, αλλά τέλος πάντων. Γίνεται υποβρύχιο τελικά ρε παιδιά? Όχι. Ανώτο. Παιδιά, νάτο. Και first person. Εντάξει, first person δεν οδηγείται στα βρωμόνερα εδώ. Σε άλλα καθαρά νερά μπορεί να οδηγείται. Είναι ωραίο αμάξι.
Πολύ καλό, μαγκές. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι χρώμα να το κάνω. Αν και θα πάμε στο MOC μας, όπως είχα δείξει και σε ένα προηγούμενο βίντεο ότι έχω. Θα πάμε στο MOC να δούμε ποιο του ταιριάζει. Πετάει και ρουκέτες κάτω από το νερό, όπως βλέπουμε, νομίζω. Ναι, παιδιά, με πήραν τηλέφωνο, τι να κάνουμε. Καθίστε. Λοιπόν, βγήκαμε από το νερό, όπως βλέπετε, πολύ καλό αμάξι. Λοιπόν, δείτε. Έτσι γίνεται υποβρύχιο, με το δεξί βελάκι πατώντας στο κάτω. Και έτσι, μπαμ, γίνεται έτσι. Λοιπόν, σπονάρουμε το MOC. Λοιπόν, MOC, να το, request, ωραία. Λοιπόν, πού είναι, δεν βλέπω πού είναι. Πού είναι ρε παιδιά, να το. Πάμε, φύγαμε. Πυροβαλάει κιόλας. Και φύγαμε για το MOC. Έχω ένας παίκτης. Κυνηγάει αστυνομία, παιδιά, όλα. Για πάμε στο MOC να δούμε τι μπορούμε να του προσθέσουμε. Πάμε, να το. Πάμε από πίσω, πήγαμε πολύ μακριά. Και φύγαμε, μπαίνουμε, πατώντας το δεξί βελάκι πάλι. Λοιπόν, δεν έχουμε κάνει λεφτά, έχουμε 61 χιλιάρικα, παιδιά. Οπότε, θα βάλουμε τη μαύρη αυτή. Respray, για να δούμε, παιδιά. Μπορούμε να το βάψουμε, ρε παιδιά. Αλλά δεν μπορούμε να το βάψουμε. Άρα μην μου γράψετε καν στα σχόλια. Γιατί δεν μπορούμε να το βάψουμε από ό,τι βλέπω. Άσπρο μένει. Οπότε παιδιά μην γράψετε τίποτα στα σχόλια. Μάλιστα. Θα του βάλουμε λίγο φημέ. Έτσι επειδή με κάπνιζε. Wheels. Ναι, τέλος πάντων. Turbo. Όχι, δεν το θέλουμε. Light, headlight. Δεν θέλουμε κάτι, όχι. Engine. Ας βάλουμε αυτό. Όλα αυτό το βάλαμε, οπότε φύγαμε. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε το φτιάξαμε, του βάλαμε φημέ. Εντάξει, φημέ του βάλαμε και engine. Δεν του βάλαμε και κάτι άλλο, νομίζω. Λοιπόν, μπαμ. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε like, subscribe και τα λέμε.